Εδώ τώρα σκοτώσαν. Εδώ. Με άλλον από σκοτσακόντα. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει τίποτα. Τι περιμένατε. Τι περιμέναμε δικαίωση. Ο Ηλίας είναι μια απώλεια στην οικογένειά μας. Δεν σκοτώσαν τον Ηλία καταρχήν. Σκοτώσαν ολόκληρη την οικογένεια. Εντάξει. Και το ανάραβε το Γιάννιο τώρα. Το Γιάννιο ανάραβε. Δεν θα κάνει. Ο Γιάννης ορφάνεψε πάρα πολύ μικρό. Στην ουσία τον ανάθρεψε ο Ηλίας. Δεν ξεχνάω τίποτα, Εμάς. Μέχρι να το καλοσχεθείς θα έχω ξαναγυρίσει πάλι. Θα ακούσει τη μάνα σου, και είπαμε, είσαι η κολόνα του σπιτιού τώρα, Και κατά ψώματα εδώ πέρα είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Δεν μπορούμε να γυρίσουμε τις πλάτες μας και να φύγουμε. Και δεν θα είχα ποτέ τη συνείδησή μου καθαρή αν δεν ερχόμουν εδώ πέρα αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίσω τη πραγματική αλήθεια. Γιατί η αλήθεια αυτή είναι. Ο Ηλίας εχάθηκε. Γι' αυτό το λόγο ο Γιάννης άφησε τη δουλειά του από την ΑΝΕΚ, την οικογένειά του από την Αθήνα, για να παραμείνει το μητά του ανοιχτό μέχρι να είμαστε κι εμείς ζωντανοί όλοι. Για το παιδί είναι πολύ δύσκολα. Ήταν δεμένος με τον πατέρα του, αλλά πρέπει. Για όλη μέσα σε Του Γιάννη τα αρέσει η δουλειά, τα πρόβατα, αλλά δεν θα δοκιμήσει. Να παραμείνεις ή να φύγεις. Πρέπει να πιστέψεις τον εαυτό σου, γιατί το να κάνεις μια προσπάθεια και να γυρίσεις μετά από τόσα χρόνια στο χωριό δείχνεις ότι έχεις δύναμη μέσα σου. Μη σε φοβίζεις τίποτα. Δεν ήρθες για να φύγεις. Εγώ ξέρω για ποιο λόγο πήγα εκεί πέρα. Ο Νίκος όμως σου λέει γιατί πήγες. Με έπαιρνε ο μπαμπάς συνέχεια τηλέφωνο κάθε μέρα και μου λέγε να ανεβώ πάνω. Θα έρθεις φακιά, θα έρθεις φέτος. Όχι. Από 8 χρονών ανέβαινε μέχρι πέρυσι που πάντα μου έλεγε πότε θα έρθεις, πότε θα έρθεις. Ήρθα. Ήρθα.